see your baby, please? Yes, Robby. Γιατί μιλάς εγγλέζικα? Your baby, please. Your baby, so I'm good. Το ακόλουθο μήνυμα στάλθηκε από την κυβέρνηση της Ελληνικής Δημοκρατίας. Πολλές αναφορές προκάλεσαν αντιδράσεις σε πόλεις όπως η Αθήνα και η Σπάρτη, οι οποίες έδειχναν πολλά βίντεο με τελείες και στίξη να εμφανίζονται σε όλες τις τηλεοράσεις των οικογενειακών σπιτιών. Αλλά υπάρχουν περισσότερες ενδείξεις εμφάνισης αυτού του συμβόλου σε διάφορα κτίρια στην Αθήνα. Σας προειδοποιήσαμε να μην παρακολουθήσετε αυτά τα βίντεο, καθώς αποτελούν σημαντικές απειλές για το ελληνικό κοινό. Αυτές οι επιβλαβείς πράξεις περιλαμβάνουν ενδεικτικά αυτοκτονικές σκέψεις, παραφροσύνη, παρέστηση και αρρώστια. Το σύμβολο μπορεί να έχει προταθεί ως σατανική αίρεση, κάτι που αποδεικνύει περαιτέρω ότι πίσω από αυτό κρύβονται πράγματι τα παιδιά του Εωσφόρου. Όποιος και αν είναι ο λόγος, σας συμβουλεύουμε να μην το παρακολουθήσετε, καθώς ήταν πολύ επικίνδυνο και αποτελούσε σημαντική απειλή για την οικογένειά σας. Όλα τα βίντεο θα αφαιρεθούν από την κυβέρνηση της Ελληνικής Δημοκρατίας.